πώς από αυτό εδώ να κάνετε αυτό. Ή μήπως αυτό. Να, εδώ έχω βάλει και τον Γιώργο. Για να δούμε. Τι φαίει. Είναι AI, παιδιά, από τώρα σας το λέω. Τη Μόνικα. Πάμε να σας δείξω πώς γίνονται αυτά τα βίντεο. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς έκανα αυτό το βίντεο. Αρχικά πρέπει να τραβήξετε, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνετε είναι να τραβήξετε τον εαυτό σας με μία, ας πω, καλή κάμερα, τουλάχιστον την μπροστινή του κινητού, γιατί όπως θα δείτε εδώ, αυτό που έχω τραβήξει εδώ, και αυτός δεν είμαι εγώ, παιδιά, είναι AI, αλλά ας υποθέσουμε ότι είμαι εγώ. Εδώ στο σαλόνι μου έχω τραβήξει αυτό το βίντεο, ok, τον εαυτό μου, αυτά που θέλω να πω, να δείχνω. Άρα το πρώτο πράγμα, τραβάμε τον εαυτό μας ένα βίντεο μέχρι 30 δευτερόλεπτα. Δέχεται η τεχνητή νοημοσύνη βίντεο. Όπως θα δείτε, άμα προσέξατε στο αρχικό βίντεο, υπάρχουν κάποιες ατέλειες. Εγώ τραβούσα, ήταν 2 η ώρα τα ξημερώματα με την μπροστινή κάμερα, δεν εστίαζε καλά η κάμερα, δεν είχε άσχημο φωτισμό, δεν ήταν καλής ποιότητας. Επομένως, για να ξέρετε, για να πετύχετε σωστά αποτελέσματα, μια καλή κάμερα και έτσι ωραίο φωτισμό. Άρα πρώτο βήμα έχουμε και λέμε τραβάμε τον εαυτό μας βίντεο. Τέλος, το τραβήξαμε. Μετά τι κάνουμε? Τραβάμε τον εαυτό μας μία φωτογραφία από το χώρο που βρισκόμαστε. Κοιτάξτε λίγο. Αυτός είμαι εγώ, όπως είπαμε, υποθετικά. Τραβήξαμε μία φωτογραφία ή μέσα από το βίντεο ένα στιγμιότυπο. Ok. Και πρέπει τώρα να αντικαταστήσουμε, δηλαδή με ποιον άνθρωπο θέλετε να βάλετε στο βίντεο να μιλάει. Παράδειγμα, όπως είδατε εσείς, εγώ έβαλα τον Brad Pitt. Επομένως, παίρνω μια φωτογραφία του Brad Pitt. Ναι, και αυτές οι φωτογραφίες πρέπει να είναι καλές, να κοιτάει μπροστά, καλής ποιότητας, έτσι. Λοιπόν, παίρνω μια φωτογραφία του Brad Pitt και θέλω να την αντικαταστήσω. Μετά την Jolie, ας πούμε αυτή είναι η φωτογραφία 2 με την 1, αντικατάσταση. Δηλαδή, ο Brad Pitt να έρθει στη δικιά μου θέση, όπως είναι με το φωτισμό και με το χώρο. Το ίδιο έκανα με όλους. Πώς το έκανα εγώ αυτό? Λοιπόν, πάω στη σελίδα που χρησιμοποιώ εδώ και πάρα πολύ καιρό. Είναι μια σελίδα, έχω κάνει βίντεο για αυτήν, που έχει όλα τα κορυφαία εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης μέσα. Μόνο με μια συνδρομή. Και οι συνδρομές ξεκινάνε από 9 ευρώ, 17, 30. Εγώ έχω την συνδρομή των 52 που μου δίνει απεριόριστη χρήση, να δημιουργώ απεριόριστα βίντεο με το Sora και με κάποια άλλα εργαλεία. Επομένως με βολεύει. Λοιπόν, τι έχει μέσα? Όπως είπα, δείτε εδώ δεξιά ποια εργαλεία έχει. ChatGPT, Claude, Gemini, αυτά τα μοντέλα. Στις φωτογραφίες έχει Nano Banana, Midjourney, Sora, Flux. Στα βίντεο κοιτάξτε τι έχει μέσα. Λοιπόν, Veo, Runway, Klink. Λοιπόν, στα δικά μας τώρα. Link θα βρείτε στην περιγραφή ή στο προφίλ μου. Κάπου υπάρχει ένα link για τη σελίδα. Λοιπόν, πάμε στο εδώ πάνω που λέει Design στη σελίδα. Και μετά πάμε εδώ δεξιά, διαλέγουμε το Nano Banana από τα εργαλεία που έχει για φωτογραφίες, Nano Banana, και μετά διαλέγουμε ή το Nano Banana Pro ή το Banana 2. Και πρέπει να κάνουμε την αντικατάσταση που λέγαμε. Βάζουμε, κοιτάξτε, εγώ έχω κάνει εδώ τα πειράματα, βάζουμε τον εαυτό μας πρώτα, μετά τον Brad Pitt και μετά γράφουμε, ας πούμε, μια περιγραφή. Αντικατέστησέ με την δεύτερη φωτογραφία που είναι αυτή εδώ του Brad Pitt. Κράτησε το φωτισμό όπως είναι. Δηλαδή του λέω, θέλω ο άνθρωπος από τη δεύτερη φωτογραφία να έρθει στην πρώτη φωτογραφία, διατηρώντας το χώρο και το φωτισμό. Είναι μία απλή περιγραφή, εσείς μπορείτε να γράψετε με μεγαλύτερη λεπτομέρεια, ώστε να πετύχετε καλύτερα αποτελέσματα. Και έτσι έκανα για όλους. Έτσι έκανα παράδειγμα και πάλι με τον Brad Pitt. Γιατί εντάξει, έκανα πειράματα για να πετύχω καλύτερο αποτέλεσμα. Λοιπόν, με την Jolie, με τον Γιώργο, με τη Faye. Εδώ μετά άρχισα απλά την περιγραφή στα αγγλικά, μετάφραση, γιατί τα AI καταλαβαίνουν συνήθως καλύτερα αγγλικά, και έτσι μέχρι τέλος. Και το αποτέλεσμα είναι ότι θα έχουμε
θα έχουμε αντικαταστήσει εμάς με αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή θα έχουμε έναν, το Πι, τη Τζολί, το Γιώργο, τη Φέη και τη Μόνικα. Τι κάνουμε μετά? Μετά πάμε εδώ που λέει βίντεο, πάμε στο Klink, εδώ διαλέγουμε Klink, από εδώ διαλέγουμε το εργαλείο Klink Motion, βίντεο. Εδώ παιδιά η ρύθμιση είναι Keep Original Audio, να κρατήσουμε τον ήχο που έχουμε μέσα στο βίντεο, δηλαδή αυτά που λέμε εμείς. Επομένως το ενεργοποιούμε. Θέλουμε δηλαδή η Μόνικα να μιλάει όπως ό,τι λέμε εμείς να λέει. Εδώ διαλέγουμε την ποιότητα, τέλος πάντων, ανάλυση, και βάζουμε μέσα, μετά βάζουμε, κοιτάξτε λίγο, λοιπόν, βάζουμε τη φωτογραφία που σας έδειξα, μάλλον το βίντεο που σας έδειξα, που τραβήξαμε εμείς το βίντεο το πρώτο, και μετά, μόλις, εδώ φορτώνει, μόλις φορτώσει παιδιά, μετά θα βάλουμε τον άνθρωπο που θέλουμε, που έχουμε αντικαταστήσει. Άρα ανεβάζουμε το αρχικό βίντεο μας και μετά αυτά εδώ, όχι αυτά εδώ, μετά τις φωτογραφίες, και θα πετύχουμε αυτό το αποτέλεσμα παιδιά, ορίστε. Αλλά όπως σας είπα, η ποιότητα του βίντεο, η αρχική, η δικιά μου ποιότητα δεν ήταν τόσο καλή. Πώς από αυτό εδώ? Γι' αυτό παιδιά να προσέχετε τι βλέπετε στα κοινωνικά δίκτυα, μην πιστεύετε αυτά που βλέπετε. Να διεσταυρώνετε τις πληροφορίες και να τα ελέγχετε. Όπως βλέπετε αυτό έγινε μέσα σε λίγα λεπτά. Φανταστείτε άμα κάτσει κάποιος και ασχοληθεί και ξέρει όλα τα κόλπα και δηλαδή δώσει έμφαση για να φτιάξει ένα αληθοφανές βίντεο παιδιά, πιστέψτε με, θα βλέπετε πράγματα και θα νομίζετε ότι είναι πραγματικά. Ήδη έχει γίνει, ήδη πολλοί κόσμος την πατάει, γι' αυτό μεγάλη προσοχή. Μην πιστεύετε σε όλα ό,τι βλέπετε. Αυτά, όπως είπα, τη σελίδα θα την έχω ή στο προφίλ ή κάπου σε κάποιο link.